Γεράσιμε, καλή αρχή, φίλε. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Μας ταλαιπώρησες πολλή ώρα. Γεράσιμε. Όλοι δεν σου έχει φερθεί πολύ ωραία τροχός μέχρι τώρα. Τα γυρίσματά σου ήταν μια σχέτη καταστροφή. Πόσο πιο χάλια να πάει, δεν γίνεται χειρότερο. Κατηγορία στον άνθρωπο. Η κατηγορία είναι ανταυτού. Ιστορικό πρόσωπο στην πρώτη γραμμή. 2 ονόματα ηθοποιών στις υπόλοιπες. Θα πω το ΤΑΦ. Όχι στο ιστορικό πρόσωπο. Μόνο στα ονόματα των ηθοποιών. Παίζει το ρόλο του κι αυτό. Το επόμενο γράμμα, αμάν βρε παιδί μου, κάποια στιγμή θα γυρίσει. Κάποια στιγμή θα γυρίσει κι αυτό. Γυρνάει. Πώς γυρνάει. Χρύσα, ξέρεις το γρίφο. Ναι. Το λύνεις για τα 200, είναι τα 200 που σου έχει δώσει η Αγγελική. Το λύνω. Το λύνεις. Ναι. Πάμε. Απόστολος Παύλος, Άντονι Χόπκινς, Χάρι Ντίν Σάντον. Στην απάντηση που έδωσες, κάτι δεν πήγε, κάτι δεν ακούστηκε σωστά και... Θέλω να πάω πραγματικά να του δώσω μια αγκαλιά. Μπορώ. Όσο έρχεται να παίξει, έλα ρε Γεράσιμο. Θέλω να του δώσω μια αγκαλιά του Γεράσιμου, γιατί ρε φίλε, θα πεις ότι θέλει να πει στους φίλους του ότι πήγε στον τροχό της τύχης. Όχι, θα πει γνώρισα την Ατάσα, τον Πέτρο, τους ανθρώπους εκεί πέρα, όλα ωραία. Δεν έπαιξα όμως. Δεν έχω παίξει. Εγώ για άλλο λόγο πήγα. Δεν πήγα για γνωριμίες και δημόσιες σχέσεις. Δεν σε θέλει και πέτυχες μάλιστα μέσα στα στοιχεία σου και 2 εξαιρετικές παίκτριες, γιατί και η Χρύσα και η Αγγελική είναι καταπληκτικές και με τη βοήθεια και της τύχης αλλά και της ψυχραιμίας, της αντίληψής τους, έχουν κάνει αυτό που πρέπει να κάνουν για τον εαυτό τους. Ο Γεράσιμος δεν ακούγεται σχεδόν. Πάμε δυνατά. Μακάρι να του τα φέρει και του Γεράσιμου. Κατηγορία. Η κατηγορία είναι μόδα. Μόδα. Υπάρχει μια λέξη που είναι βασική, λέξη κλειδί επάνω-πάνω και από κάτω τι είναι αυτή η λέξη κλειδί. Ναι. Δεν θέλω να μας βλέπουν ο κόσμος. Κάποιος σε δυο μας σε μια γωνιά. Ελάτε εδώ όλοι μαζί. Αυτό εδώ είναι τιμή σενέκια για ανθρώπους που δεν έχουν σταυρώσει γράμμα ή φέτα. Λοιπόν, εδώ, φωτογραφία, βγήκαμε, τελειώσαμε, στη θέση σου, μήπως και σου φέρει γούρι. Δεν μπορώ να το πιστέψω για αυτόν τον άνθρωπο ότι έχει έρθει περαστικό σήμερα από εδώ. Ειλικρινά, νομίζω ότι ακόμα και η Χρύσα που παίζει τώρα και η Αγγελική στεναχωριούνται για αυτό το πράγμα. Σου λέει, να παίζουμε δυο μας, θα παίζουμε 3 άτομα τουλάχιστον. Σε μια σειρά. Μένει να δούμε αν στο τελευταίο γρίφο ο Γεράσιμος επιτέλους θα μπορέσει να διηγηθεί στους φίλους του μια ιστορία του τύπου γύρισα έστω 2 φορές συνεχόμενες. Δεν το έχεις πετύχει αυτό ακόμη. Όχι. Για να δούμε. Έλα. Χρειάζεται μεγάλη προσπάθεια και τύχη εδώ. Είναι 150 ευρώ. Το Μεταξύ μας, για να μην ενοχλούμε τώρα και το ντέρμπι των κοριτσιών, να σου πω, Γεράσιμε, ότι όντως θα έχεις να διηγηθείς μια ιστορία στους φίλους σου. Μια πολύ ωραία ιστορία. Μια ιστορία. Του μαύρου γάτου. Ατυχίας. Χρύσα. Ο Γεράσιμος κύριος. Ένας κύριος το χειροκροτώ. Δεν ενόχλησε σε κανένα σημείο του παιχνιδιού. Εύκολα top 10, μην πω και top 3 τη σεζόν. Εύκολα των πιο άτυχων παικτών που πέρασαν από τον τροχό. Ναι, το σηκώνει και τον αποθεώνουμε. Γεράσιμο, τουλάχιστον να το ευχαριστηθούμε, ρε παιδιά. Τι να κάνουμε. Ο άνθρωπος δεν τον ήθελε. Ο τροχός του γύρισε έτσι την πλάτη. Σου λέει φύγε, δεν σε θέλουμε.